Ο καφές, όταν είναι ζεστός, πίνεται υψώνοντας ταυτόχρονα το φλιτζάνι και το πιατάκι. Για την ακρίβεια, φέρνουμε το φλιτζάνι στα χείλη με το δεξί χέρι, ενώ κρατούμε ενδιάμεσα το πιατάκι με το αριστερό. Εάν ο καφές είναι κρύος, όπως επιτάσσει τελευταία η μόδα, πίνεται με το ποτήρι. Ένας gentleman δεν πίνει ποτέ τον παγωμένο καφέ με καλαμάκι. Αλλοιώνει το πρόσωπό του. Είναι βασικός κανόνας του savoir-vivre ότι το σερβίρισμα γίνεται πάντα κατά σειρά ηλικίας. Πρώτα ο μεγαλύτερος και μετά οι υπόλοιποι, κατά ηλικιακή σειρά. Έτοιμα τα καφεδάκια σας! Λοιπόν, για να δούμε από ποιον θα αρχίσω να σερβίρω. Ταυτότητες. ...1946. Ένα μέτριο ελληνικό. Μέτριο ελληνικό. Ευχαριστώ. 1948. Ένα φραπέ μέτριο παρακαλώ. Ευχαριστώ. 1954. Ένα νέο γλυκό μεγάλα. Γλυκό μεγάλα. 1962. Ένα φραπέ μέτριο. Ευχαριστώ. Και 1963. Ένα αυτό που μείνε. Ευχαριστώ. Έτσι βλέπετε παιδιά, αλμοπός αριδέας, μιλάμε, είναι εγγυημένο το κομμάτι. Γελά, αλμοπός σου λέω γιομαδάρα ρε. Όταν παίζουμε τάβλη, πρέπει να τηρούμε και εκεί αυστηρά τους κανόνες του savoir-vivre. Καταρχήν, δεν χτυπούμε ποτέ δυνατά και με ένταση τα πουλια. Πεντάρες. 1, 2, 3, 4. Είναι βάρβαρο και δείχνει στοιχεία αλαζονίας και επιθετικότητας. Παίζουμε πάντα με στυλ, δείχνοντας τον αντίπαλο την ανωτερότητά μας. Πεντάρες. Μία, 2, 3, 4. Παίξτε αγαπητέ μου. Δεν χρησιμοποιούμε ποτέ εκφράσεις που να δείχνουν έλλειψη πολιτισμού και μόρφωσης. Ντόρτια. 1, 2, 3, 4. Παραμαμά. Τι κολαφάρδια είναι τούτο. Καλά με αράπη κοιμήθηκες εχθές. Έλα μεγάλε παράδοτο. Αυτό δεν το παίζουν ούτε οι φυλακισμένοι. Ασώδιο. Παίζουμε ήρεμα και με τάκτη.
χρησιμοποιώντας εκφράσεις που να ταιριάζουν σε έναν gentleman. Τεσσάρες. 1, 2, 3, 4. Παραμητέρα. Τι πίσινο φαρδία είναι τούτη. Καλά με νέγρον συνευρέθησε χθες. Έλα τώρα, αγαπητέ μου. Θα ρω πως θα ήταν φρόνιμο να εγκαταλείψεις το παίγνιον. Αυτό δεν το παίζουν ούτε οι έγκλειστοι σε ίδρυμα κοινωνικής αποκατάστασης. Ενώδιο. Όταν είναι η σειρά μας να ρίξουμε τα ζάρια. Δεν κουνάμε τα χέρια μας με το συνηθισμένο τρόπο που παραπέμπει στη γνωστή ενήθικη πράξη. Απλά τοποθετούμε τα ζάρια σε ειδικό ποτήρι, όπως γίνεται στο καζίνο. Όταν δεν παίζουμε τάβλη και παρακολουθούμε με ενδιαφέρον μια άλλη παρτίδα, δεν επεμβαίνουμε ποτέ στον τρόπο παίξήματος του άλλου. Άστο κάτω, ρε. Τι παίζει, ρε. Άστο, ρε. Δόρτια θα τα παίξεις έτσι. Θα πάρεις παιχνίδι, παίζει μία εδώ, 3, 4. Καλά σου λέει, ρε. Μικρή μεγάλη στο καφενείο για τα άσχετα. Ρε. Θέλω να παίξει και τάβλη. Παίξε, ρε. Πώς ήταν έτσι, εντάξει. Παίξε. Άστε, ρε. Παίζεις διπλές έτσι, θα πάει να πάρεις παιχνίδι έτσι, ρε. Διπλές είναι, ρε. Καλά σου λέει, μωρέ. Παίξε, Πού πας, ρε. Εδώ παίζει μία, εδώ η άλλη. Σωστά, αυτό είναι το παιχνίδι, ρε. Τι σήκω πάνω, ρε. Σήκω πάνω, ρε. Άντε, ρε. Ήρθατε όλοι να παίξετε τάβλη. Παίξε, ρε. Παίξε, ρε, μαλάκα. Δεν είναι κανείς. Κάτσε, ρε, να παίξουμε, ρε, με τους άσχετους, ρε. Κάτσε, ρε. Σειρά μου είναι, σειρά μου είναι. Καλά, το έχεις χάσει το παιχνίδι, φαίνεται από το στήσιμο του μπούλιο.